Ανταλλαγή σωμάτων. Ήταν ένας πλούσιος ηλικιωμένος άνδρας που ονομαζόταν Γιώργος. Ζούσε σε μια μεγάλη βίλα, γεμάτη όμορφους πίνακες και ακριβά έπιπλα. Όμως, ο Γιώργος ήταν πολύ μόνος. Κάθε μέρα κοιτούσε από το παράθυρο και έβλεπε νέους ανθρώπους να διασκεδάζουν. Έτσι, αποφάσισε να κάνει κάτι διαφορετικό. Μια μέρα, προσκάλεσε έναν νεαρό άνδρα, τον Αλέξη, στο σπίτι του. Ο Αλέξης ήταν 20 χρονών και ζούσε σε μια φτωχή γειτονιά. Ονειρευόταν πλούτο και περιπέτειες. Όταν ο Γιώργος του πρότεινε μια μυστήρια συμφωνία, ο Αλέξης έγινε πολύ περίεργος. «Τι θέλεις από μένα?» ρώτησε. Ο Γιώργος χαμογέλασε και είπε «Θέλω να ανταλλάξουμε τα σώματά μας για έναν χρόνο. Εσύ θα ζήσεις στη βίλα μου και εγώ θα ζω στη δική σου». Ο Αλέξης σοκαρίστηκε. «Γιατί να το κάνω αυτό?» ρώτησε. Ο Γιώργος εξήγησε «Θα έχεις ό,τι ονειρεύεσαι, χρήματα. Εγώ θα απολαύσω την νιώτη σου». Ο Αλέξης σκέφτηκε και τελικά συμφώνησε. Έκαναν τη συμφωνία και αμέσως συνέβη κάτι παράξενο. Ο Αλέξης ξύπνησε στο κρεβάτι του Γιώργου, ενώ ο Γιώργος ξύπνησε στο κρεβάτι του Αλέξη. Οι πρώτες μέρες ήταν διασκεδαστικές. Ο Αλέξης πήγαινε σε βραδινά πάρτι, οδηγούσε ακριβά αυτοκίνητα και γνώριζε νέους ανθρώπους. Ο Γιώργος, από την άλλη πλευρά, προσπαθούσε να ζήσει μια απλή ζωή στη φτωχή γειτονιά. Ωστόσο, μετά από κάποιο καιρό, ο Αλέξης άρχισε να καταλαβαίνει ότι δεν ήταν όλα εύκολα. Έπρεπε να διαχειριστεί την επιχείρηση του Γιώργου, κάτι που ήταν πολύ δύσκολο. Επίσης, όλοι οι φίλοι του ήθελαν μόνο χρήματα και διασκέδαση. Ο Γιώργος, από την άλλη, κατάλαβε ότι η νιώτη δεν είναι μόνο διασκέδαση. Ένιωθε μόνος και χαμένος. Επιπλέον, δεν είχε χρήματα για βασικά πράγματα. Τελικά, μετά από έναν χρόνο, αποφάσισαν να επιστρέψουν στα σώματά τους. Όταν συναντήθηκαν ξανά, και οι δύο είχαν αλλάξει. Ο Αλέξης έμαθε τη σημασία της δουλειάς και της ευθύνης, ενώ ο Γιώργος κατάλαβε ότι και οι νέοι αντιμετωπίζουν δυσκολίες. Δεν επέστρεψαν μόνο στα σώματά τους, αλλά ορίμασαν και έγιναν καλοί φίλοι μετά από αυτήν την περιπέτεια. Πλούσιος, πλούσια, πλούσιο. Ο ηλικιωμένος, η ηλικιωμένη. Η βίλα. Ο πίνακας. Τα έπιπλα. Μόνος, μόνη, μόνο. Διασκεδάζω. Το μυστήριο. Η συμφωνία. Το σώμα. Ο πλούτος. Το όνειρο. Η δουλειά. Οι φίλοι. Η επιχείρηση. Η αλλαγή. Η περιπέτεια.